Λοιπόν, για κάντε τη με τρόπο, γιατί σε λίγο θα βγει ο μεγάλος και δεν πρέπει να σας δει εδώ. Στις αποστολές σας, γρήγορα! Πω, μία πήγε η ώρα. Για να δούμε τι έχουμε να φάμε για σήμερα. Κώστας Κότσαλης, ιδιοκτήτης καφετέριας. Δεν έχει πληρώσει προστασία εδώ και ένα χρόνο. 8 η ώρα στην Κυψέλη. Άκης Μπάκουλης, περιπτεράς. Έβγαλε γλώσσα στον άνθρωπο, πήγε να εισπράξει το εβδομαδιάτικο. 10 η ώρα στα Σούρμενα, μέσα στο περίπτερο. Βασίλης Νταρλαδήμας, ή Ρουμάνος, μπράβος. Καταχράστηκε τα κλοπημαία από τη μεγάλη ληστεία στην Κηφισιά. 11 η ώρα έξω από το γυμναστήριο. Πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Και δεν έχουμε χέρια. Κύριε Μπουγά! Καλημέρα. Καλημέρα. Ήρθα για την αγγελία. Ποια αγγελία? Εδώ δεν είναι που ζητάτε μπράβους, μοβόρους, αδυσόπιτους και αμήλικτους? Α, ναι. Ήρθα ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη τest με το τισιματάκι μου, την καβαρτίνα μιας ξαδέρφης μου. Δεν βρήκα αντρικιά. Καλά, εσύ είσαι μπράβος. Ναι, γιατί δεν σου γεμίζω το μάτι. Εμένα όχι. Αλλά το θέμα είναι τι θα πει ο νονός. Ποιος νονός? Ο Ιταλός μαφιόζος. Αυτός κάνει κουμάντο εδώ μέσα. Όπου να είναι θα έρθει. Καλά, τόσο μεγάλος είναι. Τεράστιος. Καλά, τι έγινε ρε? Πρώτα βγήκε η μασκότ και μετά τα βγει ο νονός. Τι έχουμε εδώ? Ο κύριος από εδώ θέλει να γίνει μπράβος. Είμαι μπράβος. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Σιγά μαλάκας. Ζαλίστηκα. Θέλεις πολλά ψωμιά ακόμα για να γίνεις μπράβος. Μη μου κολλάς εμένα γιατί έχεις κακά ξεμπερδέματα, Ναι, τώρα φοβήθηκα. Δεν μου λες αρέσει το φαγητό στο νοσοκομείο? Όχι, εσένα. Εγώ ρώτησα πρώτος. Σιγά ρε. Μαλώσατε. Σαν λουκανικάκι μέσα σε σάντουιτς ήτανε. Με μαύρο ψωμί από εκεί και με ολικής αλέσεως από εδώ. Λοιπόν, Τζουζέπε. Μάλιστα, αφεντικό. Έλα. Αμάν σπαρταράει ο κοκοβιός. Άφησα μας μόνος. Μάλιστα, αφεντικό. Κι άμα πάρει η γυναίκα μου, πες ότι έχω δουλειά. Μάλιστα, αφεντικό. Κι άμα πάρει κόμενα, πες ότι είμαι σε meeting. Μάλιστα, αφεντικό. Συγγνώμη, τώρα αυτόν το μοιράζονται δύο γυναίκες. Α, Τζουζέπε. Μάλιστα, αφεντικό. Τι έγινε? Με πατάς. Και μη μας ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα, αφεντικό. Τον έλειωσες? Φοράς πάτο? Τι θόρυβος ήταν αυτός? Ο Τζουζέπε. Α, καλά. Και τώρα οι δυο μας. Δεν τα το έλεγα. Τι εννοείς? Κόψε κάτι. Αυτό είναι παραλίγο μόνος μου. Συγγνώμη τώρα μεταξύ μας. Εσύ είσαι ο νονός? Ναι, γιατί? Γιατί εμένα μου φέρνει πιο πολύ σε βαφτιστήρι. Κρίμα δεν έχω μαζί μου ένα σπίρτο να σου κάνω ένα δώρο. Τι δώρο? Να βάλω φωτιά εδώ μέσα και να το κάνω λαμπάδα. Αμά νευρίασε. Μη μου κολλάσετε πολύ, γιατί εμένα με λένε Τζιάννη Στούμπο. Άκουσες? Και ήμουνα 20 χρόνια στη μαφία. Στη μαφία? Ναι. Πού στα τσικό? Τι γίνεται εδώ ρε? Εγώ έχω ακούσει για τα μπλοκάμια της μαφίας και εδώ βλέπω ότι πρόκειται για χταπόδι με κοφτό μακαρονάκι.
Λοιπόν, όπως θα διάβασα στην αγγελία, εμείς εδώ ζητάμε μπράβο. Μπράβο, ζητάτε. Ναι. Μπράβο. Δεν μου λες, έχεις προϋπηρεσία? Προϋπηρεσία, έλα θα σου πω μόνο. Ξέρεις ποιος έφαγε το JFK? Τι, εσύ σκόρωσες τον Κέννεντι? Όχι και η σόμπα. Αχ, εγώ ήταν να ρωτήσω αν ξέρεις ποιος έφαγε το JFC. Ποιος είναι αυτός? Ξάδερφος του KFC με τα κοτόπουλα. Αλλά τι σου λέω τώρα, ψηλά γράμματα δεν τα φτάνεις. Καλά, καλά, κατάλαβα. Καταρχήν, είσαι παντρεμένος ή ανήπαντρος? Ανήπαντρος, δηλαδή είχα μια σχέση με μια κομμενίτσα, αλλά το όνομά της μου τίμιζε μια υποχρέωση που έπρεπε να πληρώνω κάθε πρώτη του μήνα και τη χώρισα. Πώς τη λέγανε? Νίκη. Από ξένες γλώσσες πώς θα πας? Ξένες γλώσσες λοιπόν, αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, γερμανικά, ούτε λέξη. Λίγα κορεάτικα και αυτά πρέπει να ξέρει άλλος πολύ καλά να τα μιλάει για να μπορέσουν να συνεννοηθούμε. Δηλαδή αυτός να τα μιλάει και εγώ να κάνω... Μάλιστα. Δεν μου λες, αμάξι έχεις? Και θέλεις να σε πετάξω κάπου? Δεν χωράς, το ντουλαπάκι είναι γεμάτο. Και δεν έχω και τύχη από τυράκι να σε βάλω μέσα να βλέπεις έξω. Όχι ρε αγόρι μου, ενώ αν έχεις αμάξι να κινείσαι. Α, ναι, αγόρασα ένα αμάξι πριν από μια εβδομάδα, αλλά θα μπορώ να το κυκλοφορήσω σε 2 μήνες. Γιατί? Γιατί ακόμα το συναρμολογώ, το πήρα από την IKEA. Πρώτο. Μεγάλος. Όταν λες μεγάλος, λίγο πιο μεγάλος από σένα, δηλαδή το medium. Ο Ιταλός. Ναι, ναι, δεν έχει σήμα. Πώς δεν έχει σήμα εκεί κάτω? Δεν πιάνεις το υπόγειο. Δεν μου λες, από πολεμικές τέχνες πώς θα πας? Πολεμικές τέχνες. Ναι, ξέρεις για παράδειγμα τζούντο. Τζούντο, ναι, κάτι ξέρω. Έχεις πάρει νταν? Τι να έχω πάρει? Νταν, πόσο νταν έχεις? Πού, στο τζούντο? Ναι. Ένα νταν. Ένα νταν. Ναι, γιατί μόλις πήγα για τζούντο με κάναν μαύρο στο ξύλο και τους είπα «Γεια χαρά νταν». Από box, έχεις καμιά ιδέα? Μπα, δεν μου κατεβαίνει τίποτα. Εγώ στα νιάτα μου ήμουν πολύ καλός μποξέρ. Τι ήσουνα? Μποξέρ. Α, γιατί εμένα μου φέρει πιο πολύ σε μποξεράκι. Πρόσεξε, μη σου ρίξω καμία ή θα βγεις στον τόπο. Εγώ πρόσεξε, μη σου ρίξω καμία και θα πίσω στο παιδότοπο. Λοιπόν! Έλα, άντε μη φωνάζεις. Σκέφτηκα. Φοράς και πουκάμισο με ρίγα. Ξέρεις, η ρίγα δίνει μπόι. Να πάω να το πάρεις. Λοιπόν, εμείς εδώ κάνουμε διάφορες δουλειές. Καταρχήν πουλάμε προστασία. Ξέρεις να πουλάς προστασία? Όχι, αλλά ξέρω να πουλάω ορολόγια. Κοίτα. Μεγάλε, θες ένα ρολογάκι? Θα σε φτιάξω, θα σε κάνω μάκα. Έχω και από εδώ για το δεξί, άμα θέλεις. Απευθυνθεί σε μένα. Όχι ρε ηλίθιε. Όταν λέω θα πουλάς προστασία, εννοώ ότι θα πηγαίνεις σε έναν ιδιοκτήτη νυχτερινού κέντρου για παράδειγμα και θα του λες «Μεγάλε! Θες να μου δίνεις 1.000 ευρώ την εβδομάδα, να μην έχεις κανένα πρόβλημα, μη σου κάνουν καμιά φασαρία, μη σου χαλάσουν τα μαγαζί και τα λοιπά και τα λοιπά, Θέλεις, κατάλαβες? Τι λέει το άτομο? Για πάμε μια πρόβα. Ναι. Μεγάλε, θες να μου δίνεις 1.000 ευρώ τη βδομάδα, να μην έχεις κανένα πρόβλημα στο μαγαζί, μη σου κάνουν καμιά φασαρία και στο χαλάσουν. Συγγνώμη, αυτός ο μεγάλος που το έχει το μαγαζί, στην Τίνο? Όχι. Τότε γιατί πάω γονατιστός? Εσύ κόρδιος. Εσύ τα μείνεις εκεί κάτω? Καλά. Λοιπόν, μεγάλε! Που λέει ο λόγος. Θέλεις να μου δίνεις 1.000 ευρώ τη βδομάδα, να μην έχεις κανένα πρόβλημα στο μαγαζί, μη στο χαλάσουν, μη σου κάνουν καμιά φασαρία κτλ. Θέλεις? Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλεις? Όχι. Καλά, έχω και ρολόγια άμα θέλεις. Θα σε φτιάξω εγώ, θα σε κάνω μάγκα. Να πάρεις αυτό, θα είσαι τζιτζι. Να βάλεις και ένα φιόγκο, θα είσαι σαν το τζιτζι φιόγκο. Άιντε! Λοιπόν, ένας άλλος σημαντικός οικονομικός πόρος για μας είναι η ληστεία στις τράπεζες. Έχεις ξανακάνει ληστεία? Όχι, η ληστεία όχι. Λοιπόν, θα βάλεις στη μούρη μια κάλτσα. Τι κάλτσα? Μια κάλτσα, δικιά σου. Δικιά μου. Στη μούρη. Δεν τα είσαι καλά. Γιατί? Κάλτσα δικιά μου στη μούρη. Δεν τα είσαι καλά. Τον κόλο θα χτυπάς κάτω, δηλαδή ένα έτσι να κάνεις, δίπλα είναι. Εγώ κάλτσα δικιά μου στη μούρη δεν βάζω. Ωραία. Θα βάλεις ένα καλσόν. Τι καλσόν? Ένα γυναικείο καλσόν.
Συγγνώμη, ληστεία τα πάω να κάνω ή πιάτσα? Όχι ρε ηλίθιε. Τι κύριε ηλίθιε, πώς θα κάνω ληστεία με το καλτσόν? Ακίνητη ληστεία, να μου φύγει κανένας πόντος. Εσένα πρέπει να σου έχουν φύγει πολύ. Καλά, καλά. Θα σου δείξω εγώ κάποια μικρά πραγματάκια. Τι τα κατεβάζεις στο παντελόνι? Εσύ δεν υποφέρεσαι με τίποτα. Λοιπόν, άστα. Κάτι άλλο με το οποίο θα μπορούσε να ασχοληθείς είναι οι εκβιασμοί. Δηλαδή? Παίρνεις τηλέφωνο ρε παιδί μου, κάποιο πολύ πλούσιο. Έναν Έλληνα κρίσο ας πούμε. Να έχει και νησί και τον εκβιάζεις. Αυτό είναι εύκολο. Αλλά ποιο να πάρω? Ξέρω εγώ, εμένα ρωτάς. Βρες ένα. Έλληνας κρίσος με νησί. Πόσα γράμματα? 9. Έλληνας κρίσος με νησί, 9 γράμματα. Ποιος να είναι, ποιος να είναι? Έλληνας κρίσος με νησί, 9 γράμματα. Ποιος να είναι, ποιος να είναι? Κύριο, πείτε πικέτσι με το λικότερο. Καλά, πες το να περάσει. Με το λικότερο. Τι είναι το λικότερο? Κότερο με έλικα πίσω. Έλληνας κρίσος με νησί, 9 γράμματα. Ποιος να είναι, ποιος να είναι?